Je serai triste comme un saule quand le Dieu qui partout me suit me dira la main sur l'épaule, va-t'en voir là-haut si j'y suis. Εμείς είμαστε Πανιόνιοι από γεννησιμιού. Είμαστε νεοσμυρνιώτες από τους πρώτους δεν είχαμε ακόμα γεννηθεί εμείς, αλλά οι γονείς μας όταν ήρθαν εδώ στη Νέα Σμύρνη και με αυτή την έννοια και ο Πανιόνιος ήρθε αμέσως πολύ γρήγορα στον Ανδρέα, το γνώρισε πολύ γρήγορα τον Ανδρέα. Λοιπόν, ο Ανδρέας προέρχεται από μια οικογένεια φιλοσόφων, οι οποίοι ήταν σμυρνιώτες όλοι. Δηλαδή ο πατέρας ο Βάσος ο Βαρίκας, κριτικός λογοτεχνίας, με εργασίες για τον Καριωτάκη και τον Καβάφη, διευθυντής των Νέων. Η αδελφή του, η Ελένη Βαρίκα, είναι φιλόσοφος, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο στο Παρίσι και εξέχουσα προσωπικότητα για το φεμινιστικό κίνημα στην Ελλάδα και με διεθνές κύρος. Ο Ανδρέας ασχολήθηκε με τον αθλητισμό, το οποίο δεν είναι, μην το θεωρήσουμε υποδεέστερο, αν σκεφτούμε ότι ο Αλμπέρ Καμί είχε πει ότι ό,τι έμαθε για την ανθρώπινη ηθική το οφείλει στο ποδόσφαιρο, δηλαδή στον αθλητισμό. Συνεπώς, ο Ανδρέας, προερχόμενος από μια οικογένεια φιλοσόφων ουσιαστικά, επηρεάστηκε η άποψή του, ας πούμε, στην προσέγγιση των πραγμάτων από αυτή την οπτική. Ένας φοβερός στίχος στα Διαμποέμ. Δεν είχε οικογένεια, δεν ήταν παντρεμένος. Έμενε σε ένα σπίτι εδώ στην Ελευθερίου Βενιζέλου, στη γωνία στο παρκάκι, που είναι η Μετιά από πάνω. Πολύ μορφωμένος άνθρωπος, πολιτικός μηχανικός, άρρωστος με το μπάσκετ, άρρωστος, λάτρευε το μπάσκετ. Θυμάμαι όποτε πήγαινα σπίτι του, είχε τόνους, στίβες ολόκληρο στα... Ήταν ένα περιοδικό, το Giganti, ένα ιταλικό περιοδικό που είχε μέσα φωτογραφίες από το NBA. Φανταστείτε τότε εκείνη την εποχή η μοναδική επαφή για την Αμερική ήταν μέσα από αυτές τις φωτογραφίες αυτού του περιοδικού. Ο Βαρίκας μιλούσε συνέχεια για μπάσκετ. Θα μπορούσε να ξεκινάει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Είχε περίεργες και καμιά φορά περίεργες και εκκεντρικές απόψεις, όπως ότι ο Magic Johnson είναι ο κατής του NBA, κατής ένας playmaker που έπαιζε στο Περιστέρι τότε, γιατί χτυπούσε πολύ την μπάλα ο Magic. Βέβαια ο Ανδρέας ήταν με τους Boston Celtics, οπότε δεν ήταν δυνατόν να συμπαθεί ποτέ τους Los Angeles Lakers. Μιλούσε για μπάσκετ και έβλεπε πολύ μπάσκετ, δηλαδή αλώνιζε τα γήπεδα μαζί με τους υπόλοιπους Πανιωνίους και τον Μάκη τον Δεδρινό, που ήδη είχε ξεκινήσει να ασχολείται με την προπολιτική. Είχε γνώση όλων των ταλέντων που κυκλοφορούν στην Αθήνα. Και για αυτόν τον λόγο ο Πανιώνιος απέκτησε το Φάνη το Χριστοδούλου. Δηλαδή, αυτοί τον είχαν εντοπίσει πρώτοι, οι Πανιώνιος δηλαδή, και έκαναν ό,τι περνούσε από το χέρι τους για να πάρουν το Φάνη από τη Δάφνη και να τον πάνε στο Πανιώνιο. Ήταν μια πολύ μεγάλη μεταγραφή τότε για τα δεδομένα της εποχής. 6 εκατομμύρια είχε στοιχήσει και σχεδόν ολόκληρη την ομάδα του, μια πεντάδα έδωσε ο Πανιώνιος και το Μάκη τον Δεδρινό προπονητή στην Δάφνη, πληρωμένο για ένα χρόνο. Για να πάρουν το Φάνη. Και μάλιστα τότε ο Φάνης ήταν 18 χρονών, έφηβος. Ήταν ταλέντο, ξέραμε όλοι ότι είναι ένα παιδί που παίζει στην Δάφνη, που κάνει πράγματα μέσα στο γήπεδο κτλ. Αλλά δεν μπορούσαμε να φανταστούμε την εξέλιξή του. Ο Βαρίκας την είχε φανταστεί, την είχε εντοπίσει και έλεγε ότι πάνω σε αυτόν θα χτίσει ο Πανιώνιος την καινούργια του ομάδα και σε αυτό συμφωνούσε και ο Μάκης ο Δαδρινός. Κοίτα, ο Ανδρέας ο Βαρίκας για εκείνη την εποχή ήταν πρωτοποριακός, ήταν ο μοναδικός που ουσιαστικά ήταν ο κατάσκοπος του Πανιωνίου και ψανε για νέα ταλέντα στην περιφέρεια και στην Αττική. Για το λόγο ότι εντάξει, ο Πανιώνιος ποτέ δεν είχε την οικονομική δυνατότητα να μπει, να αγοράζει παίκτες κτλ. Με είχε δει μάλλον, γιατί δεν ξέρα τον Ανδρέα καθόλου, και το 1983 εγώ που θα πήγαινα με την εθνική ομάδα των εφήβων Βαλκανικών στη Ρουμανία, είχε μπει ως αρχηγός αποστολής της εθνικής ομάδας του Ανδρέας.
είχαν συμφωνήσει μάλλον να με πάρουν, εγώ δεν το ήξερα ακόμα, εγώ το μαθαίνω όταν γυρίσαμε από τη Ρουμανία και ήταν κοντά μου και ήταν αρχηγός αποστολής στην Ομοσπονδία. Ναι, όταν γυρίσαμε και κατεβήκαμε, έμαθα ότι εγώ είχα αφήσει εξουσιοδότηση στον πατέρα μου τότε για μεταγραφή μου και όταν κατέβηκα το αεροπλάνο έμαθα ότι είμαι στον Πανιόνιο. Από εκείνη τη στιγμή και μετά ο Ανδρέας ήταν πάντα κοντά μου, με βοήθησε και ψυχολογικά γιατί ως πιτσιρικάς σε μια ομάδα αλφα εθνικής τότε τα πρώτα βήματα ήταν δύσκολα. Ουσιαστικά ήταν σχεδόν, μπορεί να ήμουν και κάθε μέρα στο σπίτι του, μέρα παραμέρα. Τρώγαμε παρέα, με χατζηλίκωνε κιόλας γιατί ο μισθός δεν ήταν αρκετός σαν πρώτος πρωτάρης στην εθνική ομάδα. Και ήταν σε κοντά μου. Μαζί με τον Παύλο, τον Κορκίδη, ήταν ουσιαστικά οι πρωτοπόροι που ξεκίνησαν και φτιάξαν σιγά σιγά την ομάδα μέσα από τις υποδομές και σε συνδυασμό με την παρουσία μου φτιάξαμε μια πολύ καλή ομάδα για να πρωταγωνιστήσουμε ουσιαστικά στην Αθηνική. Ο αστικός μύθος λέει ότι και ο Ανδρέας ξεκίνησε από το Μίλαν. Από το Μίλαν. Και πώς έφυγε. Ο Μίλανας ήταν πιο διανοούμενη ομάδα. Ναι. Ήταν πιο... Είχε προπονητή τον Μίλανο στον Πολυτιμίδη, ένα έτσι αριστοκρατικό άνθρωπο, ευγενή. Από Αίγυπτο. Ναι, από Αίγυπτο. Και σένα είναι όλοι ήταν οι Μιλωνίτες, ο Γιάνναρος, ο Βαρίκας, ο Κορκίδης. Και σε ένα παιχνίδι που είναι πάει να δούνε Μίλωνα, αδικεί ο διαιτητής το Μίλωνα και αρχίζουν και ρίχνουν βρίσουν. Βαρίκας, εντάξει, το είχε, δεν ήταν. Και πάει ο προπονητής και τους λέει δεν θα βρίσετε. Θα φωνάζετε μην μας αδικείτε. Και ο Βαρίκας λέει στο πιάτο από εδώ πέρα. Πάμε στον Πανιόνιο. Τον έκανε φίλαθλο του Πανιωνίου από πολύ μικρό. Ο πατέρας του, ο οποίος ανέφερε στον άλλον επιφανή Πανιόνιο, τον κύριο Πέτρο Λινάρδο, και τον πήγαινε στο γήπεδο και τον έκανε Πανιόνιο. Εμείς τον γνωρίσαμε σαν φιγούρα στο γήπεδο το ανοιχτό, να καπνίζει ας πούμε σε μια γωνιά και να παρακολουθεί έτσι με μάτι κυνηγού ταλέντου δηλαδή, στις διάφορες προπονήσεις όλων των παιδικών, παιχνιδικών κλπ. Και επίσης τότε παίζαμε στην Ελβετία, παίζαμε στην Ελβετία με την πηγή και είχαμε έναν Αμερικάνο, τον οποίο δεν θυμάμαι τώρα το όνομά του, ο οποίος μιλούσε γαλλικά. Και προτείναμε τότε με τον Μάκη του Δεντρινό να έρθει μαζί μας στην αποστολή, δηλαδή να είναι μαζί στην αποστολή, και έτσι ξεκίνησε η εμπλοκή του Ανδρέα, ας πούμε, τον Πανιόνιο. Το 1978, αν θυμάμαι καλά, έρχεται μαζί μας ένα ταξίδι στο Πηγή, είναι η πρώτη φορά που έχουμε πάει να παίξουμε Ευρώπη. Και κατ' ουσίαν τον 80 τον πείθουμε, αποφασίζει να ασχοληθεί με τα διοικητικά. Και εκεί ξεκινάει πια ουσιαστικά μαζί με τον Παύλο τον Κορκίδη και τον Τάσο τον Γιάνναρο μια τριάδα ανθρώπων οι οποίοι ξεκινάνε από το μηδέν κατ' ουσίαν να ξαναστήσουν μια ομάδα από την αρχή με δεδομένα, με σκέψεις και με μια διαφορετική λογική η οποία λειτουργούσε ως τότε. Θεωρώ ότι όσον αφορά τον Ανδρέα, ο οποίος ήταν ένας χαρακτήρας ο οποίος είχε μια δομημένη σκέψη, δεν ήταν από αυτούς που θα μίλαγε πολύ, θα είχε μια κοινωνική επαφή κλπ. Αλλά σε οποιαδήποτε συζήτηση και οι σκέψεις και οι παρατηρήσεις ήταν πάρα πολύ σημαντικές. Παρακολουθήσεις, πήγαινε στα σχολεία και έβλεπε τα παιδιά. Όποιο παιδί ήταν υψηλό, του έκανε κουβέντα, έλα στον Πανιόνιο για μπάσκετ. Δηλαδή, αν το κάνει τώρα, το μαζεύανε για άλλους λόγους. Φαντάσου. Αλλά επειδή είχε τρέλα, ήταν ώρες ατελείωτες. Μιλάμε για πάρα πολλές ώρες. Και όλα τα παιδιά που ήρθαν στον Πανιόνιο ήταν ο Βαρίκας μπροστινός. Δηλαδή, αν ακούς το Μάκινα, τον Τρελιώζη, τον Γιώργο να μιλάνε για τον Βαρίκα, τρελαίνονται. Γιατί αυτή η γενιά είναι που ήρθαν μείνει παιδικά εφηβικά, αυτοί οι 74'δες, 75'ριδες, όταν ήρθαν 5, 6, 7, 10 χρόνων στον Πανιόνιο, τον Ανδρέα ήταν για πρώτη φορά. Και γινόταν λοιπόν εδώ μια μυσταγωγία στην προπόνηση και κάνει μια κίνηση τότε ο Ανδρέας, εξαιρετική. Ποιον νομίζετε ότι έβαλε να προπονεί τους τότε πιτσιρικάδες, π.χ. Γάσπαρης, στα Μίνι? Τον Κώστα το Μίσα. Όπως είναι το γήπεδο αυτό, το ανοιχτό, ακριβώς από πίσω υπήρχε μια μικρή μπασκέτα. Και ο Μίσας μάθαινε το Γάσπαρη να σουτάρει.
Το θυμάμαι σαν τώρα. Μισάς καθηγητής γυμναστικής αγωγής, εξαιρετικός προπονητής. Και μάθαινε όλα τα παιδιά. Φαντάσου. Έκανε και κάτι άλλο. Ήταν η δικιά του ιδέα πριν από τα παιχνίδια της πρώτης ομάδας στο Μήλωνα να παίζουν οι πιτσιρικάδες. Αυτοί. Και έβλεπες τώρα όλους αυτούς τους διαβολόμουλους να παίζουν πριν την πρώτη ομάδα και να είναι ένα γήπεδο σαν σταφύλια γεμάτο 2 ώρες πριν το κανονικό παιχνίδι. Για να δουν αυτούς. Γάσπαρης, Βλάχος, χαμός, Ζούρος. Το έλα να δεις. Αυτό ήταν το σχέδιό του. Και σιγά σιγά το προχώρησε και έγινε αυτή η ομάδα. Το 1980, όταν παίξαμε στο Μήλωνα με τον Ιωνικό και πέσαμε κατηγορία, είπε τη μεγάλη κουβέντα. Μια πολύ μεγάλη ομάδα του Πανιωνίου τελείωσε, ξεκινάμε τη νέα μεγάλη ομάδα του Πανιωνίου από εδώ και πέρα. Και το έκανε. Μας μαζέψαν όλους, εγώ ήμουν πιτσιρικάς 15-16 χρονών και μας είπαν ότι ο Πανιώνιος θα κάνουμε ένα master plan δεκαετίας. Αυτό ήταν πρωτόγνωρο για εκείνη την εποχή. Πρώτον, σαν πρώτο στόχο, να ανεβάσουμε ξανά αλφα-εθνική, τον Πανιώνιο, και σε δεύτερο στόχο, ποτέ ξανά ο Πανιώνιος να μην ξαναβρεθεί σε τέτοια μοίρα. Και σε πιο μακρινό πλέον επίπεδο, ας πούμε, στάδιο, ας πούμε, ο στόχος τους ήταν και κάποιος τίτλος. Αυτό ξεκίνησε το 1980. Είναι ένας άνθρωπος διανοούμενος, ένας οραματιστής, ο οποίος πέτυχε και έγινε το ίδρυμα των ανθρώπων του Πανιωνίου. Έχει σημασία αυτό. Δεν είναι δηλαδή ο άνθρωπος που βλέπουμε συνήθως, ας πούμε, στις αθλητικές εφημερίδες κλπ. Είχε ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Ήταν οραματιστής. Και αυτή ήταν η διαφορά η μεγάλη από πάρα πολλούς οι οποίοι μπορούσαν να ασχολούνται παραγωγικά γενικότερα με τον αθλητισμό γενικότερα της περίοδου εκείνη. Και όταν μιλάω ότι είχε όραμα, το όραμα έχει μια διαφορετικά από το όνειρο, μια μεγάλη διαφορετικότητα. Το όραμα προσπαθείς να το φτάσεις κάνοντας βήματα σταθερά. Το όνειρο μπορεί να το δεις αν έχεις φάει 7 κιλά παϊδάκια σου. Και να ονειρεύεσαι ότι παίζεις Ευρωλίγκα και να είσαι ευτυχισμένος την άλλη μέρα που θα ξυπνήσεις και ούτω καθεξής. Ο Ανδρέας λοιπόν στην προκειμένη περίπτωση, επειδή πραγματικά είχε όραμα και ξεκίναγε βήμα-βήμα για να φτάσει εκεί που μπορούσε να φτάσει, έπαιρνε ουσιαστικές αποφάσεις σε συμμετοχή με τους υπολείπους, αλλά θεωρώ ότι κατ' ουσίαν περνούσε πάντα αυτή η λογική η οποία είχε, η οποία δεν ήταν μόνο βραχυπρόθεσμη, αλλά ήταν και μακροπρόθεσμη. Θυμάμαι ότι ο πατέρας μου δούλευε στο συγκρότημα Λεμπράκη και υπήρχε ένας δημοσιογράφος, ο Λινάρδος, ο Πέτρος ο Λινάρδος, ο οποίος ερχόταν και τον έπαιρνε και τότε δεν υπήρχε μπάσκετ, αλλά πήγαινε στο γήπεδο και τον πήγαινε στο γήπεδο όταν ήταν έφηβος, ας πούμε, στον Πανιώνιο. Και θυμάμαι και όταν παίζαμε εκεί πάνω από την Αγία Παρασκευή, λίγο πιο πάνω, που έμενε η γιαγιά μου και η θεία μου, και παίζαμε ποδόσφαιρο, υπήρχε πάντα αυτή ανάμεσα στον Πανιώνιο και στον Ολυμπιακό. Και εκεί πέρα ήταν τα ξαδέρφια μας, ο Τάκης ο Μιλιώτης και ο Ανδρέας εκεί, και για να μην με πατάνε, γιατί παίζαμε ποδόσφαιρο, εγώ ήμουν 5-6 χρόνια πιο μικρή, με είχαν κάνει τερματοφύλακα. Και έτσι, τα ξαδέρφια μου ήταν Ολυμπιακοί, οπότε υπήρχε μια ένταση εκεί πέρα. Θυμάμαι πάντα με ένα γκολουάζ άβλητο στο χέρι, κούτες στα τσιγάρα και ένα σίβας και να μιλάει για τον Πανιώνιο και για τον μπάσκετ. Αυτή ήταν η τρέλα του. Έτσι ήταν και στο γήπεδο. Στο γήπεδο ήταν πολύ νευρικός. Φώναζε κατά των διαιτητών πάντα, βέβαια. Δεν υπήρχε περίπτωση ο διαιτητής ακόμα και υπέρ του Πανιωνίου να σφύρισε. Καλά, κάποιο λάθος και κάνει. Ο Ανδρέας δεν πήγαινε στα παιχνίδια της πρώτης ομάδας. Ούτε στον πάγκο καθόταν. Στον πάγκο έκατσε μία φορά κατά σύμπτωση. Ήταν άρρωστος ο Παύλος ο Κορκούδης και έκατσε ο Ανδρέας στη θέση του σε έναν ημιτελικό με την ΑΕΚ στο Ειρήνης και Φιλίας και έφαγε 6 μήνες.
Δηλαδή, Δεν υπήρχε περίπτωση να μην μπλακωθεί με τους διαιτητές. Μας πήραν το κεφάλι οι διαιτητές, κάτι κορομιλάδες, κάτι έτσι. Πολύ υψηλό επίπεδο μπάσκετ, τρομερός επιστήμονας, δεν είναι ούτε ένα ευρώ από τον Πανιόνιο, έβαζε κάποια λεφτά όταν χρειαζόταν, χωρίς να το ξέρει κανείς. Και τότε εκείνη την εποχή, φίλε, δεν υπήρχαν έσοδα. Και καθημερινά χρειαζόσουν να χάσεις, να δέσεις τα πόδια, βιταμινούλες, ταξιδάκια από εδώ και από εκεί. Έτσι. Και έκανε και αυτό. Δηλαδή, κάθε εβδομάδα, κάθε Τρίτη που παίζαν τα παιδικοδυτικά, φόρτωνε τα παιδιά στα αυτοκίνητα να πάνε να παίξουν. Και τότε τα παιδικοδυτικά ήταν τερμπαδούρες. Δεν είναι όπως είναι τώρα που λες 30-40, δεν υπήρχαν αυτά 30-40 πόλεις. Ομαδάρες γύρω-γύρω. Πανιόνιος, Μήλωνας, Δάφνη, Φάληρο, Έσπερος, Χαμός, Περιστέρι, Παγκράτη, Αρίωνας. Μιλάμε για ομαδάρες. Παιδικά, εφηβικά, μαζεύαν τα παιδιά πιο πολύ κόσμο από την πρώτη ομάδα. Τεράστιο θέμα. Εδώ μέσα δεν έμπαινες. Ήταν η μικρή κερκίδα της Μετένια και γύρω-γύρω ήταν 1.500 άτομα μαζί. Το έλανα παντού. Αυτό λοιπόν ήταν ένα μεγαλοπίβολο σχέδιο του Αντρέα να εξαπλωθεί το μπάσκετ στις υποδομές σε όλη την Ελλάδα για να τραβήξει τα παιδιά από άλλα χόμπι. Και τα τραβούσε. Αυτός ήταν. Και πολλά ακόμα. Δηλαδή, σου είπα, η μεγάλη του ατυχία και εμάς ήταν που έφυγε από τη ζωή και δεν είδε το κύπελο. Και προς τιμή του στα παιδιά, την επόμενη μέρα πήραμε το κύπελο και το πήγαν στον τάφο. Κυρίως με τη δουλειά που έγινε σε αυτό εδώ το γήπεδο, στο ανοιχτό, όταν ήταν ανοιχτό ακόμα, έφτασε να κοντράρει όλες τις μεγάλες ομάδες. Ο Πανιόνιος όταν πήρε το κύπελο το 1991, έχοντας φύγει ο Ανδρέας πια, είχε νομίζω 6-7 παιδιά από τις υποδομές του στην πρώτη ομάδα. Του αρέσαν οι ταλαντούχοι άνθρωποι. Ήταν δύσκολος άνθρωπος, δεν τον έκανες εύκολα φίλο. Όχι βέβαια. Και είχε και το εξής χαρακτηριστικό, ότι όταν σε αντιπαθούσε δεν το έκρυβε για τον εαυτό του, του έδινε να τον καταλάβεις πολύ. Ήταν απρόβλεπτος και πολύ οξύς, ιδίως στην αντιπάθειά του επάνω. Ένας εξαιρετικός παράγοντας, εμβληματικός για το ελληνικό μπάσκετ. Δυστυχώς έφυγε νωρίς γιατί θα μπορούσε να προσφέρει πολλά περισσότερα. Δεν υπάρχουν όμως πλέον τέτοιοι άνθρωποι και αυτό είναι ένα μειονέκτημα που παρατηρείται σε όλα τα σπορ, όχι μόνο στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο και στα υπόλοιπα οπαδικά αθλήματα. Λείπουν οι άνθρωποι που θα πάνε μπροστά το κάθε σπόρο, όπως το πήγαν αυτοί τότε οι 5-6 άνθρωποι που ασχολιόντουσαν με το μπάσκετ στις αρχές της δεκαετίας του 80. Ήπιος χαρακτήρας, πολύ διαβασμένος, στο σπίτι φουλ βιβλία, εφημερίδες, διάβασμα, τσιγάρο φουλ. Τον έφαγε και αυτόν το τσιγάρο. Εντάξει, για την εποχή ήταν πολύ πρωτοπόρος ο Ανδρέας. Όχι μόνο σαν μπάσκετ, αλλά σαν μυαλό, σαν φυσιογνωμία, ιδέες του, ναι. Βέβαια, ο Ανδρέας δεν ήταν μόνο ο φίλαθλος. Είχε μια μεγάλη γκάμα από ενδιαφέροντα. Εκτός του ότι ήταν πολύ καλός φίλος, δηλαδή η φιλία ήταν πολύ σημαντική για αυτόν. Είχε ένα μεγάλο ενδιαφέρον για την κουλτούρα. Διάβαζε πάρα πολύ και από πολύ μικρός, ας πούμε όλα την ξένη λογοτεχνία που τότε μεταφραζότανε. Περιπλανιόμαστε στη νύχτα, περιπλανιόμαστε στη νύχτα, et consumimur igni και μας κατατρώει η φωτιά. Αυτό το βιβλίο ήταν χρόνια που το μετέφραζε, έτσι. Είναι πολύ δύσκολο βιβλίο, αλλά ήταν ακριβώς η αντίληψή του. Και αυτός ο συγγραφέας, ο Γκιντεμπόρ, ήταν ακριβώς, δηλαδή μόλις τον διάβασε ο Ανδρέας, κόλλησε, πώς να σου πω έτσι. Ήταν ακριβώς η κοσμοθεωρία του. Και αυτό βέβαια προέρχεται και από το Μάη του 1968. Προέρχεται. Το θυμάμαι ότι είμαστε στα σκαλιά εκεί της Σακρέ-Κέρ και εκεί πέρα ερχόντουσαν κάθε βράδυ και τραγουδούσαν τα τραγούδια του Μάη. Ερχόντουσαν βέβαια και αστυνομικοί εκεί πέρα, τρέχαμε μετά. Le gars était un tâcheron n'ayant que ses bras pour fortune. Είχε μια μεγάλη απέχθεια
στο σταλινισμό. Ο σταλινισμός είχε γι' αυτόν μια αυταρχική, δηλαδή ήταν η αυταρχική αντίληψη της αριστεράς. Και έτσι, δηλαδή και λόγω οικογένειας, αλλά και λόγω ενδιαφερόντων, πώς να σας πω, και πολιτικά, ήταν πάντα αντιεξουσιαστής. Lorsqu'il s'en revenait du bal, par les minuits clairs d'assemblée, au risque d'un procès verbal, il faisait de larges roulées. Au plat des blés profonds et droits, au plat des blés profonds et droits, écoutez ça, les mêmes gens qu'un bicorne rentre le temps. Écoutez ça, les blés profonds et droits, la moussa se fout de la loi. Σεβασμός. Ήταν ένας τύπος, ρε παιδιά, ο οποίος κάπνιζε τον άπαχο, έπινε, το ουσκάκι το είχε μαζί με την παυλάγου, αντίο σας. Αλλά εντάξει, αλλά ήταν ένας φιλόσοφος, δηλαδή δεν μπορούσε να τον κοντράσει σε πολλά θέματα. Ήταν πολύ ενημερωμένος και πολύ διάβαζε και πάρα πολύ. Δηλαδή διάβαζε συνέχεια. Έφτανε δηλαδή σε ένα κάποιο σημείο και έλεγε: OK, να κάτσω μαζί του να μάθω 5 πράγματα. Θα σα είπα εγώ 3-4 φορές και παραπάνω που πέσαμε στο ίδιο τραπέζι, ειδικά στο Βαλέσσα. Ξεκινάγαμε στις 11 για μπάσκετ και τελειώναμε όταν έβγαινε ο ήλιος. Θα διευκρινίσω ότι ο Ανδρέας τότε, ας πούμε, συμμετείχε πάρα πολύ και ήταν αποδεκτός από όλο τον κόσμο του μπάσκετ. Και μάλιστα ο Πανιώνιος τότε με μια ομάδα που είχε συγκροτήσει ο Ανδρέας, δηλαδή με τον Παύλο τον Δορκίδη και τον Τάσο τον Γιάνναρο, συμμετείχαν ενεργά στο διάλογο και διαμορφώναν τον διάλογο που γινόταν για τον μπάσκετ. Τότε με το βουλευτήριο του Βαλέσσα, ας πούμε, μαζευόταν όλος ο αθλητικός κόσμος εκεί. Έτσι φτιάχτηκε αυτή η ομάδα με αυτό το μεράκι, με ατέλειωτες συζητήσεις στο Βαλέσσα, στην γνωστή ταβέρνα στη Νέα Σμύρνη. Θυμάμαι πολλές φορές πέτουσαν και νερά από πάνω οι ένικοι για να φύγουν επιτέλους ο Βαρίκας και ο Λευρινός και μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Και σιγά σιγά πηγαίναμε κι εμείς για να ακούσουμε τι θα πούν. Γιατί πράγματι τότε πηγαίναμε και εκτός από ότι τρώγαμε ωραία, μαθαίναμε κιόλας πράγματα για το μπάσκετ. Το μαγαζί που βρισκόμαστε ήταν πριν πολλά χρόνια και για πολλά χρόνια η φωτεινή γωνιά της Άνω Νέας Σμύρνης και όχι μόνο. Εδώ το μαγαζί πάντα λεγόταν Άνοιξη, αλλά λόγω της ομοιότητας του Κυρθανάση με τον Πολωνό Λεχ Βαλέσσα, όλοι λέγανε αντί να πάμε στην Άνοιξη, λέγαμε όλοι πάμε στο Βαλέσσα. Και έτσι εμείς οι νεότεροι που μεγαλώσαμε στο μαγαζί εδώ, δανειστήκαμε το ψευδόνυμο του Κυρθανάση και το κάναμε επίσημο. Και έτσι λέγεται στο Βαλέσσα. Και χτυπάει κατευθείαν γειτονιά και συναίσθημα σε πολύ κόσμο που ερχόταν και συνεχίζει να έρχεται στο μαγαζί μας. Εδώ λένε ότι ο Φάνης υπέγραψε το συμβόλαιό του. Έχω και εγώ πάρα πολλές αναμνήσεις από το μαγαζί γιατί ήμουν εδώ, κοντά στους γονείς μου, βοήθαγα. Θυμάμαι πάρα πολλά από τον Πανιώνιο, ήταν κάθε μέρα ο Πανιώνιος εδώ, σαν αναμνήσεις ήταν όλο το μπάσκετ. Κάθε βράδυ τρώγανε μετά τις προπονήσεις, μετά τους αγώνες. Ο Δεδρινός, ο Βαρίκας που ερχόταν με τον Τάσο το Γιάνναρο και με τον Παύλο το Κροκίδη και καθόταν στο τραπέζι έξω ώρες μέχρι το πρωί και μιλάγανε. Και καθόταν και ο μπαμπάς μαζί. Είχε ιδιαίτερη δυναμία στον μπαμπά μου. Καθόντουσαν πάντα, θέλανε να βλέπουν έξω. Ήταν στην από εκεί μεριά του μαγαζιού πάντα. Θέλουμε να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω, να ξαναπάμε, να δούμε τον Βαρίκα, να δούμε τον Μάκη, γιατί το Μάκης έχει φύγει, ο Δενδρινός. Να μιλήσουμε για μπάσκετ, να δούμε τι κάνανε οι Celtics και οι Lakers. Να έρθει ο Χρήστος ο Ράφτης, ο πρώην δημοσιογράφος, να μιλήσουμε για ποδόσφαιρο. Να έρθει ο Φίλιππας ο Συρίγος, να γίνει μια κουβέντα και να περάσει ωραία το βράδυ, γιατί ήταν πράγματι βράδια που μας έχουν μείνει. Ήταν για μας το σχολείο και το πανεπιστήμιο μαζί για να γίνουμε αυτό που γίναμε. Γιατί στο Βαλέσσα έχει φάει μέχρι και ο Μπόρισλαβ Στάνκοβιτς, ο Γενικός Γραμματέας της FIFA. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ήταν μέγιστο πολιτιστικό μπασκετικό κέντρο. Παρότι ήταν ένας λαϊκός άνθρωπος, δεν ήταν αριστοκράτης που είπε, αλλά δεν ήταν ήταν απόμακρος από τους που δεν συμπαθούσε.
θα σου πω ένα χαρακτηριστικό στιγμιότυπο. Τότε στο Βαλέσσα ερχόταν, δεν θέλω να πω το όνομα, ένας πρόεδρος μιας αθηναϊκής ομάδος, ο οποίος εκνεύριζε τον Ανδρέα γιατί πάντα κρατούσε το πρόγραμμα. Ήθελε να λέει αστεία, να μιλάει, να κάνει, να δείχνει. Ο Ανδρέας ήθελε να κάνουμε σοβαρές κουβέντες στο Βαλέσσα. Οπότε σε μια δόση τον έχει εκνευρίσει τον Ανδρέα και όπως κάνει το show του άλλος, βγάζει ένα δίσκο. Όχι δίσκο, αυτό που βάλει το ψωμί, το... Ναι. Και λέει ότι έχετε ευχαρίστηση για τον Καραγκιόζη εδώ πέρα. Τι λες ρε Ανδρέα. Δεν κόλλωνε. Δηλαδή ήταν τέτοιος τύπος. Ήταν οξύς πολύ. Αυτό που έκανε ο Ανδρέας πριν, δεν ξέρω πόσα χρόνια μου πέρασε, δεν θυμάμαι, πρέπει να το ακολουθήσουν συνέχεια όλες οι ομάδες. Και δυστυχώς έμεινε πολύ πίσω και ο Πανιώνιος έμεινε στις υποδομές του πίσω και οι υπόλοιπες ομάδες. Και με αυτό που γίνει πλέον στο μπάσκετ, έχουμε 6 και 7 ξένους σε κάθε ομάδα, στο τέλος θα καταστρέψουμε την εθνική ομάδα, δεν θα υπάρξει εθνική ομάδα. Πρέπει να ξαναγυρίσουμε πάλι στις παλιές συνήθειες και φιλοσοφίες ότι πρέπει να δουλέψουν τις πιτσιρικάδες και να έχουν οι ομάδες που να παίζουν. Αυτό τώρα που μένει εσείς να κάνετε και ο κόσμος δηλαδή του Πανιωνίου είναι από τη στιγμή που είναι συνδεδεμένο ο Ανδρέας ο Βαρίκας με τον Πανιώνιο. Δηλαδή όταν αναφέρεσαι στον Ανδρέα τον Βαρίκα, αναφέρεσαι, σου έρχεται συνειρμικά ο Πανιώνιος. Θα πρέπει να συνδέσουμε όμως και την πόλη τώρα με τον Πανιώνιο. Και γι' αυτό θα πρέπει να πιέσουμε λίγο στο Δήμο να ονομαστεί αυτό το κομμάτι του Ψαϊδινίου που έμενε ο Ανδρέας, να ονομαστεί σε Βαρίκα. Που να τιμήσει όλη την οικογένεια, αλλά και να τη βάλει μέσα στην κοινωνία, ας πούμε, της Νέας Σμύρνης. Το ότι μένει χαραγμένη και συζητιέται ακόμα ο τρόπος σκέψης, το όνομα και φυσικά ευτυχώς που υπάρχει και αυτό το γήπεδο για να ακούγεται το όνομα και κάποια στιγμή γινόταν και ένα τουρνουά επί χρόνια και κάποια στιγμή θα πρέπει να ξαναγίνει γιατί ήταν πάρα πολύ σημαντικό το να θυμούνται, γιατί εμείς θυμόμαστε, το να μαθαίνουν τα πιο νέα παιδιά για όλους αυτούς τους ανθρώπους και ιδιαίτερα για τον Ανδρέα τι ακριβώς υπήρχε. Και όλα αυτά γινόταν αφιλοκερδός. Αυτά γινόταν για μια αγάπη η οποία ήταν πραγματική, ουσιαστική και φυσικά ένα άλλο στοιχείο του ήταν ότι ο Πανιώνιος είναι πάνω απ' όλα. Για μένα ήταν πατέρας, αδελφός. Πριν από λίγα χρόνια πριν πεθάνει, ήταν πολύ... ήτανε, πώς να σας πω, του άρεσε, τον πονούσε αυτή η ομάδα του μπάσκετ. Δυστυχώς έφυγε γρήγορα ο Ανδρέας. Συγγνώμη. Αν ζούσε ο Ανδρέας, θα ξεκίναγε από την αρχή. Θα είχε μία επιλογή κάποιων ανθρώπων στους οποίους εμπιστεύεται και έχουν το ίδιο μετερίζει και την ίδια λογική με αυτόν και θα ξεκινούσε βήμα-βήμα από την αρχή στοχεύοντας τα επόμενα 5, 6, 7, 8 χρόνια. Αυτό θα έκανε. Και παράλληλα όμως, αυτό που θα έκανε, οτιδήποτε τοξικότητα υπήρχε τριγύρω, θα την είχε διώξει την ίδια στιγμή. Όπως το έκανε και τότε το 80. Και όχι μόνο αυτός και οι υπόλοιποι που ήταν μαζί. Η τοξικότητα αν υπάρχει γύρω δεν σε αφήνει να κάνεις αυτό που εσύ αποφασίζεις. Γιατί πρέπει να το αποφασίσεις και αν θα κάνεις λάθος πρέπει να το δεις, να το αναγνωρίσεις και να το ξανακάνεις. Γιατί το λάθος είναι ανθρώπινο. Όμως το επαναλαμβανόμενο λάθος είναι επιλογή. Και δυστυχώς ο Πανιώνιος τα τελευταία χρόνια έχει κάνει επαναλαμβανόμενα λάθη. Άρα ήταν επιλογές. Tu nous entends la honte, tu nous entends? Si tu nous entends, fais gaffe quand tu rentres chez toi tout seul le soir. On pourrait avoir envie de te refaire la mâchoire avec des objets en métal ou de te laver la tête avec du plomb. Qu'est-ce que t'en dis? Tu nous entends la tristesse, tu nous entends? Si
Si tu nous entends, c'est que toi aussi, tu vas bientôt faire ton sac. Prendre la première à gauche, deuxième à droite, puis encore à gauche et aller niquer ta race. Félicitations, bravo. Tu nous entends, la mort, tu nous entends? Si tu nous entends, sache que tu nous fais pas peur. Tu peux tirer tout ce que tu veux, on avance quand même, tu pourras pas nous arrêter. Et on laissera personne derrière, on laissera personne se faire aligner. Tout ça, c'est fini. Dignité, tu nous entends? Si tu nous entends, sache qu'on a un genou à terre et qu'on est désolé. On est désolé de tout ce qu'on a pu te faire, mais on va changer. On va devenir des gens bien, tu verras. Et un jour tu seras fier de nous. Tu nous entends, l'amour, tu nous entends? Si tu nous entends, il faut que tu reviennes parce qu'on est prêt maintenant. Ça y est, on a déconné, c'est vrai, mais depuis on a compris. Et là on a les paumes ouvertes avec notre cœur dedans, il faut que tu le prennes.